Και οι ναύτες είναι εδώ οι πειρατές. Oh, my friend, thank you. Μπράβο, στο κατάλληλο σημείο το άφησες. Όχι. No, ναι, my friend, this no to you. More here. Έμεινε πιο πάνω, καπάρτιζες πάνω στο ορμό. 1500 λέει ο Μάριος. Νικήτρια η Σάρα. Ο άνθρωπος που εφήβρε το γραμματόσημο είναι ο Άγγλος James Chambers. Ποιος το γράφει. James Chambers. Ποιος το γράφει. James Chambers. Έρχεσαι και μου λες τι έχω. Να μην σε ρωτώ. Αφού ξέρεις τι έγινε. Και μετά από ωραία, θέλω να μου εξηγήσεις επακριβώς τι έχεις και μου εξηγάς. Τώρα μου εξήγησες. Να μυριστώ τα νύχια μου. Μα, για να φας! Κάμουν όπως τις λούλες, έτσι το λαλό, όπως τις γκόμενες. Θα γίνει και θα ξαναγίνει δεδομένο. Όπως εσύ έχασες, Εγώ ένα που όπως εσύ γέλασα. έχασες τον σιδηρόμπαγο με στάρου. Έχασες τον σιδηρόμπαγο με στάρου. 10-0 ήθελες εσύ. Τεράστιος. Epic. Epic. Μόνο. Καθυστερημένε. Άμα δεν κολλήσεις δεν μπορώ ρε. Ο Αναστόπουλος που είναι πιο γρήγορος παίκτης. Ο πρώην στο φόρο λοιπόν αφήνει πρώτο στο δικό του σακίδιο στον... Γιατί πιστεύω ότι ήμασταν πολύ μπροστά. Αθλητικά. Δεν θυμάσαι το πρώτο παιχνίδι πως πηγαίναμε. Γιατί δεν μπορώ να περιμένω τη Λάουρα με τον κόλλον τον τόσο να κερδίζει εσένα. Por su ayuda, amigo. Nos vemos después. My friend. Αυτή που... Η ένταση ξεκίνησε όταν το αγώνα του Σπαντάρα δεν κατάφερε να βάλει εκείνο το κοντούφλο πάνω στον πάγκο. Το οποίο κοντούφλο του εξήγησε ο άλλος 4 φορές πώς είναι, ότι έχει 4 μερικές. Επήγαινε και αμέ, έκατσε έναν τεταρτόνο με ματσούκωσε. Και τώρα η Ευρυδίκη μεταφέρει πίσω. Καλώς θα σε σπάσω. Έλα εδώ. Ποιος είναι, Σαρά? Πρέπει να σε κουπανίσω, α. Όμως και εγώ αλλά και τα άλλα τα παιδιά πιστεύαμε ότι θα έπαιρνε τον Γιάννη τον Σπαλιάρα που είναι φίλο. Μου έκανε εντύπωση, έγινε η Ρε. Εσύ ποιον πιστεύεις ότι θα πάρει δηλαδή? Σπαλιάρα. Και εγώ. Άντε πάλι θα σγούρημα. Και εγώ τους πάλαμε. Ρε φίλος μου ο Σπαλιάρας, η παρέα μου. Η παρέα ανοίξει καμιά νιαρίδα. Πώς πάει το άνοιγμα? Εντάξει.